Κύριε Φρατζάκη, αρχαιρεσίες για τον Ιατρικό Σύλλογο της ΕΚΟ χθες Κυριακή και θα θέλαμε να μας πείτε πώς ήταν καταρχήν η προσέλευση, αν ήταν ικανοποιητική. Παραπάνω από ικανοποιητική θα έλεγα, κύριε Απολίτου, είμαστε γενικά, πρέπει να είμαστε ευχαριστημένοι γιατί υπήρχε προσέλευση. Το καθήκον τους το έκαναν πάρα πολλοί γιατροί. Στο σύνολο των 134 που μπορούν να, που είχαν το δικαίωμα να ψηφίσουν, ψήφισαν 101 γιατροί. 101 γιατροί. Από τους υπόλοιπους αρκετοί λείπουν είτε στο εξωτερικό ή ήταν εκτός ΚΟ ή έχουν πάρει θέση αλλού, αλλά ακόμα φαίνεται να είναι εγγεγραμμένοι στο σύλλογο χωρίς όμως να έχουν διαγραφή για να πάρουν, για να εγγραφούν στον καινούριο σύλλογο που είναι. Οπότε πρέπει να είμαστε ευχαριστημένοι. Δεν θέσατε από ότι είδαμε στο ψηφοδέλτιο ξανά υποψηφιότητα για το ΔΣ, κυρία Φρατζάκη? Ναι, νομίζω μετά από 3 συνεχόμενες θητείες έκρινα ότι ήταν σωστό να μείνω εκτός του ΔΣ για να μπουν νέοι γιατροί, παρότρινα νέους γιατρούς να μπουν. Από αυτούς που ψηφίστηκαν πιστεύω ότι είναι ένα καλό, θα είναι μια καλή ομάδα. Είναι και τα παλιά στελέχη, γιατί η εμπειρία χρειάζεται, δεν μπορούμε να μένουμε απ' έξω. Η εμπειρία να μεταλαμπαδεύεται και οι γνώσεις στους νεότερους για να μπορούν και στις επόμενες εκλογές να μπουν περισσότεροι νέοι γιατροί. Εγώ έβαλα εκπροσώπηση στον ΠΙΣ. Εκλέκτηκα, θα σας το πω μετά. Βεβαίως, να πούμε λοιπόν το ποιοι συνάδελφοί σας έχουν εκλεγεί κατά λαβητική σειρά. Για το ΔΣ έχει εκλεγεί κατά αλφαβητική σειρά η κυρία Γαβαλά Κατερίνα, Γιωργαντής Ηλίας, Καμπάνης Ιωάννης, Νικολαίδης Ευάγγελος, Σανιδάς Γεώργιος, Τάλαρος Γεώργιος και Τσουλφά Μακρίνα. Όπως θα δείτε, έχουμε 3 οτορυνολαριγκολόγους. Κάτι σημαίνει αυτό. Μήνυμα χειρό προς την προσάνωθε. Μάλλον. Για την Εξελεκτική Επιτροπή εκλέγονται όλοι. Ήταν υποψήφοι, εκλέγονται ο κύριος Ματσούκας Δημήτριος, Μπούρα Δάφνη και Χατζιπέτρος Ιωάννης. Για το Πειθαρχικό Συμβούλιο πάλι όλοι οι συμμετέχοντες εκλέγονται. Πρόεδρος θα είναι ο κύριος Κοτσίδας. Το λέω αυτό σίγουρα γιατί πρόεδρος και αντιπρόεδρος βγαίνουν χωρίς σταυροφορία, χωρίς σταυρό. Ο κύριος λοιπόν Κοτσίδας Ιωάννης πρόεδρος, Παπαχρήστος Σεβαστιανός αντιπρόεδρος και μέλη Πάτρης Γεώργιος, Κουμάντζος Αλέξανδρος, Ιρεγκέλας Δημήτριος και Χατζιπαναγιώτης Ιωάννης. Εκπρόσωποι στον ΠΙΣ εκλέγονται 2, εκλέγεται ο κύριος Τάλαρος Γεώργιος και η Φρατζάκη Μαρία. Εδώ βέβαια πρέπει να σας πω ότι οι αρχαιρεσίες δεν ήταν σε ήρεμο γενικά κλίμα διεξήχθησαν. Θα πρέπει να περιμένουμε 8 μέρες για τυχόν ενστάσεις. Πιστεύω ότι έγιναν όλα καλά και δεν θα υπάρξουν, αλλά πάλι. Ήταν παρουσία βέβαια και δικηγόρου εδώ στο. Βεβαίως. Υπήρχε η φορευτική επιτροπή από 2 γιατρούς και τη δικηγόρο που παρίστανται για να γίνονται οι αρχαιρεσίες με το σωστό τρόπο και όπου υπήρξαν μικρολαθάκια να διορθωθούν για να μην έχουμε κυρίως γκρίνιες. Mm-hmm. Βέβαια τα αποτελέσματα θα αποσταλούν στον πάρεδρο, στον αρμόδιο συντονιστή αποκεντρωμένης διοίκησης για να τα επικυρώσει, ο οποίος μπορεί να τα επικυρώσει μέσα σε ένα μήνα. Αφού τα επικυρώσει θα αποσταλούν στον σύλλογό μας και θα πρέπει μετά μέσα σε 8 μέρες από την στιγμή που θα έρθουν τα επικυρωμένα αποτελέσματα να συγκροτηθεί το ΔΣ για να εκλέξουν με μυστική ψηφοφορία, πρόεδρο, αντιπρόεδρο, γραμματέα και ταμεία. Μάλιστα, μια διαδικασία εκλογική η οποία είναι έτσι σύμφωνα και με τους κανονισμούς. Έχει ζητηθεί καθόλου και στις αρχαιρεσίες ή γίνει κάποια γενική συνέλευση για να υποθούν ίσως τα προβλήματα του Συλλόγου ή έγινε κατευθείαν οι αρχαιρεσίες? Κατευθείαν οι αρχαιρεσίες, τα προβλήματα ήταν γνωστά, γινόντουσαν τηλεδιασκέψεις, κάναμε γενικές συνελεύσεις. Τώρα εκμεταλλευόμαστε βέβαια και τη σύγχρονη τεχνολογία, οπότε με τα μέσω mail ενημερώνονται όλοι οι συνάδελφοι. Οπότε νομίζω ότι
τα γνωρίζουν όλοι. Στον Πανελλήνιο υπήρχε ήδη εκπροσώπηση, οπότε κοινά προβλήματα με άλλα κυρίως τουριστικά μέρη. Αυτά πηγαίνουν προς τα πάνω. Δυστυχώς τα τελευταία 10 χρόνια η υγεία γενικά έχει προβλήματα. Τόσο στο δημόσιο τομέα, όσο και στον ιδιωτικό. Στον ιδιωτικό είναι οι εργαστηριακοί, οι οποίοι έχουν πολλά προβλήματα εν σχέση με τα clawback, με τις κρατήσεις που τους κάνουν, τη δουλειά που έχουν. Τώρα μας έχει προκύψει, για όσο αφορά βέβαια τα νοσοκομεία, ξέρετε ότι υπάρχουν φοβερές ελλείψεις. Δεν είναι μόνο το νοσοκομείο της ΚΟ που έχει την έλλειψη του παθολόγου και βασικών ειδικοτήτων, όπως έχουμε έναν ακτινολόγο, μία παιδίατρο. Μονήρης θέσεις. Μονήρης θέσεις δεν μπορούν να καλύπτουν 30 μέρες το μήνα. Και δεν είναι μόνο το ιατρικό προσωπικό, είναι και το νοσηλευτικό, είναι το διοικητικό, είναι το ΕΚΑΒ. Δηλαδή όλοι οι τομείς, η καθαριότητα, είναι όλοι, σε όλους τους τομείς υπάρχουν ελλείψεις. Μας έχει προκύψει και το θέμα του προσωπικού γιατρού. Ακόμα προσπαθούμε να δούμε πώς θα προχωρήσει. Δεν υπάρχει μεγάλο ενδιαφέρον από τους ιδιώτες. Τους γενικούς γιατρούς του δημοσίου τους εντάσσει ούτως ή άλλως στο σύστημα του προσωπικού γιατρού. Αλλά υπάρχουν πάρα πολλά κενά. Μέχρι τέλος του χρόνου έχει παραταθεί η προθεσμία για να δηλώσουν ενδιαφέρον οι γιατροί και να μπορέσει ο κάθε πολίτης να εγγραφεί. Περιμένουμε να δούμε τι άλλες εξελίξεις θα έχουμε, διευκρινήσεις πάνω σε κάποια ερωτήματα που απαντούν, περιμένουμε απαντήσεις που αφορούν τις εργασιακές σχέσεις και ελπίζουμε να δοθούν σύντομα απαντήσεις και εκεί και να ξέρουμε τι γίνεται.